Κέντρο Διαχείρισης Κρίσεων Δήμου Ελληνικού Αργυρούπολης. Αυτό που κάποτε θα φάνταζε ως όνειρο, σήμερα είναι πραγματικότητα και βρισκόμαστε στον υπερσύγχρονο χώρο του δικού μας πλέον Κέντρου Διαχείρισης Κρίσεων, που οργανωμένο, επανδρωμένο με όλες τις οθόνες στο video wall και αναλυτικά τις οθόνες που δείχνουν την εικόνα από τον drone, την εικόνα από τις κάμερες τεχνητής νοημοσύνης με σύνδεση με τον Spy, αλλά και όλο τον εξοπλισμό που διαθέτουμε στο βουνό και στον υπόλοιπο Δήμο, σε ζωντανό χρόνο να έχουμε εικόνα και ενημέρωση για όλες τις εξελίξεις, ειδικά τη θερινή περίοδο που είναι πάντοτε πιο κρίσιμη. Ένα κέντρο ελέγχου πρότυπο, το οποίο το παρουσιάσαμε επίσημα στο Ελληνικό Δίκτυο Ανθεκτικών Πόλεων, στο μεγάλο συνέδριο που είχαμε, σε όλους τους συναδέλφους δημάρχους, και είναι το όνειρό μας να το δούμε σε κάθε δημαρχείο, σε όλη τη χώρα. Άλλωστε, αυτή είναι και η διεκδίκηση και αυτό είναι το αίτημά μας, κοστολογημένο προς την ελληνική κυβέρνηση. Φίλες και φίλοι, το Κέντρο Διαχείρισης Κρίσεων θα εμπλουτίζεται διαρκώς. Έχει ήδη τις εφαρμογές που χρειάζεται με την έξυπνη τεχνολογία, προκειμένου να μπορούμε να αναλύουμε και να έχουμε σε πρώτο χρόνο την πλήρη ενημέρωση για όλα τα γεγονότα. Αυτό όμως που χρειάζεται, πέρα από την τεχνολογία, πέρα από τη διασύνδεση, είναι η δική σας προσοχή, ειδικά στο βουνό μας, στους καλοκαιρινούς μήνες. Άλλωστε, η ατομική ευθύνη για την προστασία του περιβάλλοντος είναι το πλέον σημαντικό. Καλορίζικο λοιπόν το Κέντρο Διαχείρισης Κρίσεων και ελπίζουμε να μην έχουμε κρίσεις να διαχειριστούμε, να μην είναι αναγκαίο, παρά να είναι μόνο αναγκαίο ως εργαλείο δουλειάς στην προσπάθειά μας να θωρακίσουμε και να προστατεύσουμε την πόλη μας.